Καλησπέρα σας. Γεια σου. Ο Θεός να μας ευλογήσει όλους. Ευχαριστούμε πολύ τον Κύριο που ήρθαμε εδώ, σε αυτό το ωραίο μέρος, να ακούσουμε για το όνομά του το Άγιο. Αν η ζωή δεν σου γελά, κι αν όλα πια σου παν στραβά, μην έχεις φόβο στην καρδιά, γιατί είναι ο Θεός κοντά. Αν νιώθεις θλίψη, μοναξιά και τρέχουν δάκρυα πολλά, αυτός θα αγγίξει την καρδιά κι όλα θα φύγουν μακριά. Να μη φοβάσαι, γιατί για ο κόσμος όλος γκρεμιστεί, η αγάπη του δεν θα χαθεί, θα σε κρατάει ασφαλή. Κι αν πέσουν τα άστρα από ψηλά κι ο ήλιος εξαφανιστεί, ακόμα κι αν αλλάξει η γη, αυτός θα είναι πάντα εκεί. Αν η ζωή δεν σου γελά, κι αν όλα πια σου παν στραβά, μην έχεις φόβο στην καρδιά, γιατί είναι ο Θεός κοντά. Αν νιώθεις θλίψη, μοναξιά και τρέχουν δάκρυα πολλά, αυτός θα αγγίξει την καρδιά κι όλα θα φύγουν μακριά. Να μη φοβάσαι, γιατί κι αν ο κόσμος όλος γκρεμιστεί, η αγάπη του δεν θα χαθεί, θα σε κρατάει ασφαλή. Κι αν πέσουν τα άστρα από ψηλά κι ο ήλιος εξαφανιστεί, ακόμα κι αν αλλάξει η γη, αυτός θα είναι πάντα εκεί.